Γεια σας! Σήμερα θα μιλήσουμε για το όνειρο της νύχτας μες στη μέρα. Ο ύπνος είναι μια κατάσταση βιοχημικής ανανέωσης, κατά την οποία περιορίζεται σημαντικά η λειτουργία των αισθήσεων και η αντίδρασή μας στο εξωτερικό περιβάλλον. Η διαφορά ύπνου και εγρήγορσης αντιμετωπίζεται έτσι ως διαφορά ανάμεσα σε δύο καταστάσεις ύπαρξης. Ο τρόπος με τον οποίο σκεφτόμαστε σίγουρα επηρεάζει τον τρόπο που αντιλαμβανόμαστε τον κόσμο και καθορίζει τις πράξεις μας. Για παράδειγμα, ποια είναι η στάση διαφόρων ανθρώπων απέναντι σε ένα δάσος? Ένας ζωγράφος που ζωγραφίζει το δάσος εκτιμά τη μορφή και τα χρώματα. Ένας επιχειρηματίας ή ένας μεγαλοεργολάβος εκτιμά τις επενδυτικές και επιχειρησιακές προοπτικές ενός δάσους ή μιας καμένης δασικής έκτασης. Ένας δασοπυροσβέστης, εάν υπάρχει, ενδιαφέρεται για την υπεράσπιση μιας δασικής περιοχής. Ένας ορειβάτης ή πεζοπόρος επιθυμεί να έρθει σε επαφή με τη φύση. Όλοι αυτοί λοιπόν θα έχουν μια διαφορετική αντίληψη για το δάσος, γιατί για τον καθένα η έννοια δάσος έχει διαφορετική σημασία ανάλογα με τα συμφέροντα, τις επιδιώξεις και τις δραστηριότητές τους. Υπάρχει λοιπόν μια αμφίδρομη σχέση ανάμεσα στη σκέψη, το συναίσθημα και την πράξη. Ποια είναι η σχέση ανάμεσα στον ύπνο, την ανθρώπινη συνείδηση, τον τρόπο αντίληψης της πραγματικότητας που μας περιβάλλει και την κοινωνική μας συμπεριφορά? Όπως έχει πει ο Έριχ Φρόμ, εξετάζοντας τη συμβολική λειτουργία των ονείρων, στα όνειρα οι συνηθισμένοι νόμοι της λογικής, του χώρου και του χρόνου υποχωρούν και ο άνθρωπος δημιουργεί ο ίδιος ιστορίες στις οποίες συμμετέχει. Αυτή η ιδέα παραλληλίζεται με την πραγματική ζωή, θέτοντας το ερώτημα κατά πόσο και στην εγρήγορση οι άνθρωποι κατασκευάζουν ή διαμορφώνουν την πραγματικότητα μέσα από τον τρόπο που την αντιλαμβάνονται. Επίσης είναι δεδομένο ότι οι κοινωνικές και οικονομικές ανισότητες οδηγούν στην ανάγκη ελέγχου της σκέψης και των συναισθημάτων των πολλών προς όφελος των λίγων και ισχυρότερων. Ωστόσο, αυτή η κατάσταση επηρεάζει και τους ίδιους τους κατόχους της εξουσίας. Στη δίκη του Κάφκα, ένας άνθρωπος μπορεί να βρίσκεται σε κατάσταση περιορισμού ή σύλληψης χωρίς να το αντιλαμβάνεται πλήρως, αφού εξωτερικά συνεχίζει την καθημερινή του ζωή. Το παράδειγμα ενισχύει την ιδέα ότι η ανελευθερία δεν είναι εμφανής πάντοτε και ισχύει και για δεσμότες και για φυλακισμένους. Ο ήρωας λέει στον επιστάτη «Νόμιζα πως με έχετε συλλάβει». «Α, ναι», είπε ο επιστάτης που βρισκόταν κιόλας στην πόρτα. «Με παρεξηγήσατε όμως. Έχετε βέβαια συλληφθεί, αλλά αυτό δεν σας εμποδίζει να ασκείτε το επάγγελμά σας. Επίσης, δεν πρόκειται να εμποδιστείτε στο συνηθισμένο τρόπο ζωής σας». «Α, τότε η σύλληψη δεν είναι και τόσο άσχημη», απαντάει ο Κάπα. Στη σύγχρονη κοινωνία, τα μέσα ενημέρωσης, η διαφήμιση, το διαδίκτυο και άλλοι μηχανισμοί δημιουργούν έναν συνεχή θόρυβο, ο οποίος κατευθύνει τη σκέψη των ανθρώπων και δυσκολεύει τη διάκριση ανάμεσα στην αλήθεια και το ψέμα. Έτσι, ακόμα και όταν πιστεύουμε ότι έχουμε απαλλαγή από παλιές πεποιθήσεις και προκαταλήψεις, απλώς τις αντικαθιστούμε με νέες. Στην ψυχολογία δίνεται ιδιαίτερη σημασία στη συμβολική γλώσσα των μύθων, των ονείρων και των ιστοριών. Μια άλλη ιστορία είναι του Ιωνά, ενός προφήτη απρόθυμου να κάνει το καθήκον του. Ο Θεός του λέει να πάει στη Νινεβή και να κηρύξει στους κατοίκους της να εγκαταλείψουν τους κακούς τρόπους ζωής, αλλιώς θα καταστραφούν. Ενώ όμως ο Ιωνάς γνωρίζει τι πρέπει να κάνει, προσπαθεί να αποφύγει την εντολή του Θεού ή αλλιώς τη φωνή της συνείδησής του. Είναι ένας άνθρωπος που δεν νοιάζεται για τις άλλες ανθρώπινες υπάρξεις. Ένας άνθρωπος με γνώση, αλλά χωρίς αγάπη. Βρίσκει ένα πλοίο που θα τον μετέφερε στην Ταρσό.
Μεσοπέλαγα ξεσπάει φουρτούνα και ενώ όλοι τα έχουν χάσει και φοβούνται, ο Ιωνάς πάει στο αμπάρι και πέφτει σε βαθύ ύπνο. Οι ναύτες τον ξυπνούν. Αυτός τους εξομολογείται ότι προσπαθεί να ξεφύγει από την εντολή του Θεού, τους πείθει να τον ρίξουν στη θάλασσα, η οποία ως διαμαγείας αμέσως μετά καλμάρει. Ύστερα τον καταπίνει ένα μεγάλο κήτος, στην κοιλιά του οποίου μένει 3 μέρες και 3 νύχτες. Ο Ιωνάς προσεύχεται στο Θεό να τον ελευθερώσει, το κήτος τον ξεβράζει σε μια αμμουδιά. Ο Ιωνάς πάει στη Νινεβή, εκτελεί την εντολή του Θεού και έτσι σώζει τους κατοίκους της. Η ιστορία του Ιωνά ερμηνεύεται ως παράδειγμα ανθρώπου που προσπαθεί να αποφύγει τη φωνή της συνείδησής του και το καθήκον του απέναντι στους άλλους. Η φυγή και ο ύπνος του παρουσιάζονται ως ένας μηχανισμός άμυνας απέναντι σε μια πραγματικότητα την οποία δεν θέλει να αντιμετωπίσει. Τα σύμβολα περιγράφουν έναν μηχανισμό άμυνας. Αυτός ο μηχανισμός, χαρακτηριστικός στην εύρωση, δηλώνει μια στάση που θεωρείται σαν άμυνα ενάντια σε έναν κίνδυνο. Κατόπιν όμως επεκτείνεται πέρα από την αρχική της λειτουργία και γίνεται ένα νευρωτικό σύμπτωμα από το οποίο τελικά το πρόσωπο που έχει αυτό το σύμπτωμα προσπαθεί να απαλλαγεί. Ο μηχανισμός άμυνας που έχουμε αναπτύξει σαν κοινωνία γενικά, ώστε να μην ενδιαφερόμαστε για ό,τι συντελείται γύρω μας, μας κάνει απρόθυμους και αδιάφορους στο καθήκον μας, απέναντι στον εαυτό μας, απέναντι στους άλλους και απέναντι στη ζωή. Η αδιαφορία απέναντι σε όσα συμβαίνουν γύρω μας λειτουργεί ως συλλογικός μηχανισμός άμυνας, ο οποίος μας απομακρύνει από τις ευθύνες μας απέναντι στον εαυτό μας, τους άλλους ανθρώπους και στη ζωή γενικά. Η ανθρώπινη κοινωνία οφείλει να στηρίζεται στην αγάπη προς τον συνάνθρωπο, στην ανάληψη ευθύνης για το περιβάλλον και στο σεβασμό προς τη γη και τη ζωή. Διαφορετικά, οδηγείται αναπόφευκτα στην καταστροφή της. Ο αρχαιοελληνικός συμβολικός μύθος του Ερησίχθωνα τέλος, που δεν σεβάστηκε το ιερό δέντρο της θεάς Δήμητρας, αλλά το έκοψε, με συνέπεια εκείνη να τον καταραστεί να καταβροχθίζει τα πάντα, ώσπου έφαγε τον ίδιο του τον εαυτό, μας δείχνει ότι η ύβρις οδηγεί τελικά στην αυτοκαταστροφή με μαθηματική ακρίβεια. Αυτά, φίλοι μου.